Καλησπέρα σας. Η ομιλία που θα ακολουθήσει είναι του κυρίου Σαμιώτη Μάριου, υποψήφιου διδάκτορα στο Ερευνητικό Ινστιτούτο TUTEK στο Πολυτεχνείο του ΔΕΛΤ, με θέμα «Κβαντικοί υπολογιστές από τη θεωρία στην πράξη». Ευχαριστώ πολύ. Είναι ιδιαίτερη τιμή και χαρά μου να βρίσκομαι σήμερα εδώ κοντά σας. Και γι' αυτό θα ήθελα πρώτα να ευχαριστήσω προσωπικά τον κύριο Φελίση, αντιπρόεδρο της Ένωσης Τεχνών Φυσικών, αλλά και κατ' επέκταση την Ένωση Τεχνών Φυσικών για την πρόσκλησή τους. Και σήμερα θα μιλήσω για τους κβαντικούς υπολογιστές. Θα κάνω μία εισαγωγή στο αντικείμενο και θέλω να δώσω κιόλας μία γενικότερη εικόνα για το πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα συστήματα στην πράξη και στο εργαστήριο. Αλλά φυσικά, επειδή είναι η πρώτη μου φορά που δίνω ομιλία στη χώρα, νομίζω είναι καλό να δώσω να συστηθώ και να σας πω λίγα λόγια για τη διαδρομή μου στη φυσική. Ξεκίνησα προπτυχιακές σπουδές το 2014 στο τμήμα Αθήνας, του Πρωτοδοσιακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Στη συνέχεια, το 2019, ξεκίνησα το μεταπτυχιακό εφαρμοσμένης φυσικής στο Πανεπιστήμιο Τεχνολογίας του Delft και η διπλωματική μου είχε κάνει σχέση με τη θεωρία ανοιχτών κβαντικών συστημάτων, την οποία την διεκπαιρέωσα υπό την επιτήρηση της καθηγήτριας Τερχάλ. Στη συνέχεια, έγινα μηχανικό σχεδιασμού κβαντικών επεξεργαστών στην εταιρεία Quantware στην Ολλανδία και δούλεψα για 1,5 χρόνο εκεί. Η Quantware πρακτικά φτιάχνει υπεραγώγημα τσιπάκια τα οποία είναι επεξεργαστές και όπως είναι η Intel που φτιάχνει οι άλλες εταιρείες τσιπάκια για τους υπολογιστές σας, έτσι και η Quantware φτιάχνει κβαντικά τσιπάκια για κβαντικούς υπολογιστές. Αλλά μετά από 1,5 χρόνο κατάλαβα ότι μου έλειψε η έρευνα του Πανεπιστήμιο, οπότε κατέληξα πέρσι τον Οκτώβρη να επιστρέψω στο Πανεπιστήμιο και πλέον διεκπεραιώνω διδακτορικές σπουδές στο εργαστήριο του Λεωνάρντο Ντικάρντο, TUTEK. Αλλά φυσικά, εάν θέλουμε να μιλήσουμε για κβαντικούς υπολογιστές, πρέπει πρώτα να αναφερθώ σε αυτό που λέμε κβαντικό bit. Στα αγγλικά είναι quantum bit, ενσύμβολο όμως qubit. Και τι είναι το qubit? Το qubit είναι το πιο απλό κβαντικό σύστημα στη φύση. Αποτελείται από δύο διακριτές καταστάσεις 0 και 1. Και ένα κλασικό ανάλογο που μπορώ να σας δώσω ενός συστήματος με δύο καταστάσεις είναι ένα νόμισμα. Αν το αφήσω πάνω στην επιφάνεια, έχει δύο καταστάσεις. Η μία είναι γράμματα και η άλλη είναι κορώνα. Φυσικά, γιατί ονομάζουμε τις δύο αυτές καταστάσεις 0 και 1? Η ονομασία φαίνεται λίγο αυθαίρετη, αλλά τελικά προέρχεται από τα ψηφιακά συστήματα και στους ψηφιακούς επεξεργαστές που έχετε στα κινητά σας ή στους υπολογιστές σας λειτουργούν με τάσεις. Και οπότε οι κωδικοποιητές που υπάρχουν μέσα σε αυτά τα κυκλώματα αντιστοιχούν την κατάσταση 0 σε χαμηλές τάσεις και την κατάσταση 1 σε υψηλές τάσεις. Τώρα στην κβαντομηχανική χρησιμοποιούμε το γράμμα ψ μέσα σε κάτι περίεργες αιγίδες, δεν χρειάζεται να τις ξέρετε, για να συμβολήσουμε την κατάσταση ενός συστήματος. Οπότε, σαν παράδειγμα, αν θέλω να πω ότι το qubit βρίσκεται στην κατάσταση 0, θα πω ότι ψ ισούται με το 0. Και φυσικά, εάν το qubit είναι στην κατάσταση 1, θα πω ψ ίσον 1. Τώρα θα μιλήσω για την κβαντική υπέρθεση, το οποίο είναι ένα θεμελιώδες φαινόμενο κβαντικών συστημάτων. Και εδώ, για να δώσω έναν ορισμό, είναι καλό να γενικεύσω. Οπότε τώρα πλέον δεν θα σκεφτούμε για ένα σύστημα με δύο καταστάσεις, αλλά θα γενικεύσουμε για ένα σύστημα με έναν αριθμό νη καταστάσεων. Οπότε, εάν ένα κβαντικό σύστημα μπορεί να βρεθεί σε νη διακριτές διαφορετικές καταστάσεις, τότε αυτό το σύστημα μπορεί να βρεθεί και σε οποιονδήποτε γραμμικό συνδυασμό αυτών των νη καταστάσεων. Τώρα καταλαβαίνω ότι ο γραμμικός συνδυασμός ακούγεται και αυτό λίγο αυθαίρετο, αλλά ίσως με στο ίδιο πνεύμα, ένα νόμισμα σε ένα κλασικό σύστημα δεν μπορεί, αν το αφήσω πάνω στην επιφάνεια,
δεν μπορώ να το έχω σε κατάσταση και γράμματα και κορώνα την ίδια στιγμή. Μπορεί να βρεθεί μόνο σε μια κατάσταση, πάνω σε μια επιφάνεια. Οπότε, γραμμική υπέρθεση τι σημαίνει, έχετε κάνει διανύσματα, μήπως. Οπότε, ξέρετε το ότι υπάρχει ο γραμμικός συνδυασμός 2 διανυσμάτων ή 3 διανυσμάτων. Και σαν γραμμικός συνδυασμός, ίσως αυτό σας λέει κάτι. Αν σκεφτείτε ίσως ότι το ψ, το 0 και το 1 είναι διανύσματα, τότε αυτοί είναι απλά οι συντελεστές που παίρνουν στο άθροισμα. Αλλά εδώ φυσικά και με μεγάλη λύπη μαθαίνω το ότι πλέον δεν κάνετε μηχανικούς στο Λύκειο. Αυτοί οι συντελεστές είναι μηδενικοί αριθμοί και πρέπει να ικανοποιούν αυτή τη συνθήκη κανονικοποίησης. Επειδή πολύ απλά αυτοί οι συντελεστές είναι μηδενικοί αριθμοί, μου είναι αδύνατο να απεικονίσω και να σας δώσω μια εικόνα για το τι ακριβώς σημαίνει ότι ένα σύστημα βρίσκεται σε κυβατική υπέρθεση. Αλλά θα προσπαθήσω. Οπότε, εάν απεικονίσω το ότι η κατάσταση 0 είναι το χρώμα λευκό, ας πούμε, και η κατάσταση 1 είναι το χρώμα μαύρο, τότε την κυβατική υπέρθεση μπορείτε να τη σκεφτείτε ως μία απόχρωση του γκρι. Δηλαδή, μπορείτε να σκεφτείτε ότι υπάρχει και λίγο άσπρο και λίγο μαύρο εδώ. Η εικόνα δεν είναι πλήρης, διότι δεν μπορώ να δώσω πλήρη εικόνα, αλλά είναι κάτι ίσως που διαισθητικά σας βοηθήσει. Τώρα, πώς επιδρούμε με τα qubit. Υπάρχουν αυτό που λέμε κυβατικές πύλες, και εδώ σας δίνω ένα παράδειγμα μιας κυβατικής πύλης, η οποία λέγεται η κυβατική πύλη X. Και αυτό που κάνει είναι το ότι απλά αλλάζει την κατάσταση 0 και την κάνει 1. Και αντιστρόφως κιόλας μπορεί να αλλάξει την κατάσταση 1 και να κάνει 0. Υπάρχουν όμως και κάποιες άλλες κυβατικές πύλες, όπως αυτή που λέγεται η πύλη Hadamard. Και η πύλη Hadamard μπορεί να δημιουργήσει κυβατική υπέρθεση. Οπότε, εάν εγώ βάλω την κατάσταση 0 στην πύλη Hadamard, θα μου δώσει την ίση κυβατική υπέρθεση των καταστάσεων 0 και 1. Επιπλέον, πρέπει να μπορώ να μετρήσω το qubit και να δω στο τέλος τι αποτέλεσμα βγάζω. Οπότε, μία μέτρηση, δηλαδή αν μετρήσω την κατάσταση 1, θα πρέπει να πάρω 1. Ιδανικά θα πρέπει να πάρω 100% το ότι η κατάσταση είναι στο 1. Αλλά εάν πάω στο εργαστήριο και επαναλάβω τη μέτρηση 10.000 φορές, κάποιες φορές θα μου βγει το ότι είναι 0. Και αυτό είναι σφάλμα, γιατί στο εργαστήριο τίποτα δεν είναι ιδανικό. Έχουμε κάποια σφάλματα. Οπότε, όταν έκανα αυτή τη μέτρηση για αυτή την παρουσίαση, μου βγήκε ένα 1,5% το ότι όταν μετράω την κατάσταση 1, το αποτέλεσμα είναι 0. Αυτό είναι σφάλμα. Ιδανικά θα έπρεπε να είναι 100%. Και φυσικά, εάν μετρήσω μια κατάσταση η οποία βρίσκεται σε ίση υπέρθεση των καταστάσεων 0 και 1, τότε ιδανικά θα πρέπει να έχω 50% το ότι μετράω 0 ή μετράω 1. Οπότε τώρα τι συμβαίνει. Ένα ή περισσότερα qubit μαζί με ένα συνδυασμό πυλών και μετρήσεων αποτελούν αυτό που λέμε ένα κυβατικό κύκλωμα. Οπότε εδώ σας δείχνω ένα παράδειγμα ενός κυβατικού κυκλώματος. Έχω 5 qubit και έχω, όπως βλέπετε, πύλες Hadamard, έχω τις πύλες X, έχω τις μετρήσεις και έχω και κάτι άλλο που βλέπετε ότι είναι πράξεις μεταξύ 2 qubit. Δεν χρειάζεται να ξέρετε κάτι περισσότερο από αυτό. Και αυτό είναι ένα παράδειγμα ενός κυβατικού κυκλώματος, όπου απλά χρησιμοποιώ 2 από τα 5 qubit. Τώρα, πώς υλοποιούμε το qubit στην πράξη, πώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα qubit στην πραγματικότητα. Γιατί μέχρι στιγμής έχω μιλήσει για το qubit με τη θεωρητική έννοια. Οπότε, πώς υλοποιούμε το qubit. Θα σας δώσω κάποια παραδείγματα, γιατί υπάρχουν περισσότερες πλατφόρμες υλοποίησης από αυτές που θα δείξω. Αλλά θα σας δείξω αυτές που είναι λίγο πιο διαστητικές για εσάς. Υπάρχουν καταρχάς οι φωτονικοί κυβατικοί υπολογιστές, οι οποίοι χρησιμοποιούν φωτόνια. Και εάν γνωρίζετε ήδη, το φωτόνιο είναι ένα θεμελιώδες σωματίδιο και στην κυβατική φυσική το φωτόνιο έχει διτή φύση, αυτό που λέμε. Δηλαδή σε κάποια πράγματα συμπεριφέρεται ως σαν να είναι σωματίδιο και σε κάποια άλλα πράγματα συμπεριφέρεται ως σαν να είναι κύμα. Και είναι ήδη γνωστό από τη φυσική το ότι το φως είναι ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία και ο φορέας της ηλεκτρομαγνητικής ακτινοβολίας είναι το φωτόνιο. Οπότε, όταν έχετε ένα ηλεκτρομαγνητικό κύμα το οποίο διαδίδεται σε μια κατεύθυνση, πλέον παίρνουμε την πολικότητα αυτού του ηλεκτρομαγνητικού κύματος. Και μπορεί σε μια κατεύθυνση, σε αυτόν τον άξονα, το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο είτε να ταλαντώνεται κάθετα, είτε να
θαλασσώνεται οριζόντια. Οπότε εμείς παίρνουμε στο φωτόνιο και λέμε το ότι ορίζω την κάθετη πολυπότητα σαν να είναι κατάσταση 0 και την οριζόντια πολυπότητα σαν να είναι κατάσταση 1. Αυτά είναι μετρήσιμα, μπορώ να τα μετρήσω στο εργαστήριο και μπορώ πράγματι να μετρήσω το ότι το φωτόνιο βρίσκεται, η πόλωσή του είναι είτε κάθετη είτε οριζόντια. Και αυτό είναι ένα setup που χρησιμοποιεί δεκάδες φωτονικά qubit, στα οποία φτιάχνουμε ένα ολόκληρο κύκλωμα για να είναι ένας πραγματικός υπολογιστής. Στη συνέχεια, μπορούμε φυσικά να παγιδεύσουμε και ηλεκτρόνια μέσα σε πυρίτιο. Και πυρίτιο, φυσικά, εάν σπάσετε αυτή τη στιγμή το κινητό σας και το ανοίξετε, ή αν δεν χρειάζεται να το κάνετε, εάν ανοίξετε τον υπολογιστή σας ή οτιδήποτε, οι πλακέτες που θα δείτε με τα ηλεκτρονικά κυκλώματα, η πλακέτα είναι φτιαγμένη συνήθως από πυρίτιο. Οπότε αυτό εννοώ με πλακέτα πυριτίου. Και εκεί τι συμβαίνει το ότι φτιάχνω κάποια δυναμικά με τα οποία μπορώ να παγιδεύσω μεμονωμένα ηλεκτρόνια μέσα στο πυρίτιο. Και όταν παγιδεύω το ηλεκτρόνιο, πλέον μπορώ με ελέγξιμο τρόπο να αλλάξω την κατάσταση του spin του. Γνωρίζετε τι είναι η διαστροφορμή ενός ηλεκτρονίου, το spin. Ωραία. Η διαστροφορμή σκεφτείτε το ότι είναι απλά ένας κβαντικός βαθμός ελευθερίας. Υπάρχουν π.χ. στην κλασική φυσική υπάρχουν οι χωρικοί βαθμοί ελευθερίας, υπάρχει η X κατάσταση, η Χ κατάσταση, και μπορεί ένα στερεό σώμα να κατευθύνεται και αυτό είναι ο βαθμός ελευθερίας. Υπάρχει κβαντικός βαθμός ελευθερίας, όπου είναι το spin. Δεν χρειάζεται να ξέρετε τι είναι, παρά μόνο το ότι το spin μπορεί να βρεθεί σε δύο καταστάσεις, είτε η διαστροφομή πάνω είτε η διαστροφομή κάτω. Οπότε στη συνέχεια έχουμε αυτό που λέμε υπεραγώγημα κυκλώματα, και αυτό είναι που κάνουμε και στο εργαστήριό μας. Και αυτό είναι ένα υπεραγώγημο κύκλωμα, ένα τσιπάκι το οποίο έχει 7 qubit, τα οποία τα βλέπετε εδώ. Και μου είναι πολύ δύσκολο να σας εξηγήσω θεωρία υπεραγωγημότητας, γιατί αποτελεί ένα πολύ δύσκολο αντικείμενο της κβαντικής φυσικής. Το μόνο που θέλω να σας πω είναι το ότι τα φωτόνια και τα ηλεκτρόνια είναι φυσικά συστήματα τα οποία έχουν τις δικές τους ιδιότητες. Δηλαδή, με το που παγιδεύσω ένα ηλεκτρόνιο ή με το που ελέγξω ένα φωτόνιο, έχει τις δικές του ιδιότητες οι οποίες είναι δοσμένες από τη φύση. Στα υπεραγώγημα κυκλώματα, επειδή έχω τη δυνατότητα να σχεδιάσω εγώ το κύκλωμα, μπορώ να δώσω εγώ ό,τι ιδιότητα θέλω στο qubit. Οπότε τους δίνουμε ιδιότητες, τις οποίες μετά μπορούμε να αλληλεπιδρούμε με αυτά, με κυματομορφές, οι οποίες βρίσκονται στο φάσμα μικροκυμάτων. Δηλαδή, παίζουμε περίπου με κυματομορφές από 4 GHz μέχρι 8 GHz. Οπότε είναι πρακτικά θεωρία μικροκυμάτων κιόλας. Και αυτό είναι το οποίο φυσικά κάνουμε στο εργαστήριό μας. Οπότε εδώ σας δίνω ένα setup που χρησιμοποιούμε στο εργαστήριο για τον έλεγχο και μέτρηση 17 qubit. Και αυτό είναι ένα μεγάλο μηχάνημα το οποίο παράγει όλες αυτές τις κυματομορφές στις συχνότητες 4 με 8 GHz. Και από όλα αυτά τα καλώδια τώρα τα σήματα πάνε κάτω. Και όταν λέω κάτω, εννοώ πραγματικά κάτω. Πάνε στον κάτω όροφο του κτίριου. Και πού καταλήγουν τελικά? Καταλήγουν σε αυτή την κατασκευή. Και καταλήγουμε στο πάνω μέρος αυτής της κατασκευής. Και αυτό που βλέπετε εδώ είναι ένα ψυγείο. Διότι αυτό που δεν σας έχω πει είναι το ότι οι υπεραγωγοί για να λειτουργήσουν πρέπει να τους ψήξουμε σε θερμοκρασίες σχεδόν στο απόλυτο 0, το οποίο σημαίνει σχεδόν 1293 βαθμούς Κελσίου. Οπότε χρειαζόμαστε αυτές τις συσκευές, στις οποίες εδώ μέσα θα βάλουμε το τσιπάκι. Και φυσικά εδώ συνδέονται όλα τα καλώδια και τα σήματα ταξιδεύουν. Οπότε εδώ έχουμε διαφορετικές στάθμες θερμοκρασίας το οποίο μπορεί να έχει το ψυγείο και όλα τα σήματα περνάνε, αυτά είναι ημίσχυρα ή σκληρά καλώδια στα οποία περνάει το σήμα και τελικά καταλήγει εδώ. Και θέλω να πω κάτι σε αυτό το σημείο. Αυτό εδώ που βλέπετε δεν είναι ο κβαντικός υπολογιστής. Διότι υπάρχουν πολλά άρθρα τα οποία βγαίνουν στο ίντερνετ και μιλάνε για κβαντικούς υπολογιστές και πάντα δείχνουν αυτή την εικόνα. Αυτό είναι το ψυγείο. Ο κβαντικός υπολογιστής είναι ένα τσιπάκι το οποίο δεν το βλέπετε. Βρίσκεται εδώ μέσα στο κατώτερο στάδιο του ψυγείου και βρίσκεται εσωτερικά μέσα σε μαγνητικές ασπίδες.
Μάλιστα. Οπότε, φυσικά, υπάρχουν πολλές εφαρμογές των κουβαντικών υπολογιστών που μπορούμε να κάνουμε, αλλά επέλεξα να σας δείξω μια από τις αγαπημένες μου, και αυτή είναι η προσομοίωση των μαγνητικών ιδιοτήτων στερεών σωμάτων. Οπότε, φανταστείτε αυτή τη στιγμή ένα στερεό σώμα. Και φανταστείτε το ότι παίρνω μια τομή αυτού του στερεού σώματος. Αν αναλύσω αυτή τη τομή στο μικροσκόπιο, θα δω ότι στην πραγματικότητα αποτελείται από ένα κρυσταλλικό πράγμα, στο οποίο πάνω υπάρχουν τα άτομα που απαρτίζουν το στερεό και ταλαντώνονται ελεύθερα στις θέσεις της ισορροπίας τους. Τώρα, φυσικά σας έχω μιλήσει για την ιδιοστροφομή και καταλαβαίνω ότι δεν γνωρίζετε τι είναι, αλλά όσο προχωρήσετε, και πιστεύω εφόσον βρίσκεστε εδώ, λογικά που προχωρήσετε, θα μάθετε. Αλλά αυτό που συμβαίνει είναι το ότι τα άτομα λόγω των ηλεκτρονίων μπορούν να έχουν ένα συνολικό σπιν και αυτά, λόγω των ηλεκτρονίων. Εάν υπάρχουν ελεύθερα άτομα μέσα στο άτομο το οποίο έχουν έναν ασύζευτο αριθμό σπιν, τότε το άτομο θα έχει ένα συνολικό σπιν. Και τώρα, εάν σκεφτούμε το ότι το σπιν όλων των ατόμων του στερεού είναι ευθυγραμμισμένο, τότε αυτό είναι που δίνει τις μαγνητικές ιδιότητες σε έναν σιδηρομαγνήτη. Οπότε, πρακτικά, ο μαγνητισμός είναι ένα φαινόμενο το οποίο έχει να κάνει σχέση με αυτό που σας δείχνω εδώ πέρα. Αυτή είναι η πραγματικότητα, το πώς έρχεται ο μαγνητισμός. Τώρα όμως δεν θα σας δείξω το σιδηρομαγνητισμό. Υπάρχουν κάποια υλικά τα οποία ονομάζονται αντισιδηρομαγνητικά και στα οποία κάθε γειτονικό άτομο ενός ατόμου έχει αντίθετο σπιν. Ωραία, εδώ. Τώρα εδώ σας δείχνω ένα σχεδιάγραμμα ενός παραγωγικού κουβαντικού υπολογιστή 5 qubit, τον οποίο έχουμε στο εργαστήριό μας και τον οποίο έχουμε και όλα σε διαθεσιμότητα στο cloud. Οποιοσδήποτε μπορεί να μπει σε αυτή την πλατφόρμα και να προγραμματίσει αυτόν τον κουβαντικό υπολογιστή. Και τώρα το πρόβλημα που έχω είναι, ωραία, πώς μπορώ εγώ να χρησιμοποιήσω αυτό το κουβαντικό υπολογιστή για να προσομοιώσω ένα τέτοιο πρόβλημα. Και ας το απλοποιήσουμε λίγο και ας πάρω δύο σπίτι. Οπότε, τώρα εδώ θέλω να αναλογιστείτε λίγο μια συστοιχεία που υπάρχει. Το qubit, όπως σας έχω μιλήσει, μπορεί να βρίσκεται σε δύο καταστάσεις, 0 και 1. Ενώ οι ιδιοστροφορμές των ατόμων μπορούν να βρίσκονται σε δύο καταστάσεις, πάνω και κάτω. Οπότε εδώ μπορώ να τραβήξω μια 1-προς-1 αντιστοιχεία και να πω το ότι, η ιδιοστροφορμή πάνω του ατόμου αυτού θα την αντιστοιχίσω με την κατάσταση 0 του qubit 2 και την ιδιοστροφορμή κάτω αυτού του ατόμου θα την αντιστοιχίσω με την κατάσταση 1 αυτού του qubit 4. Και τώρα θέλω να προσωμιώσω αυτό το σύστημα. Οπότε, εδώ βλέπετε ένα από τα κυκλώματα τα οποία στέλνω για να προσωμιώσω το σύστημα και εδώ θέλω να σας πω αυτή τη στιγμή το ότι έχω κρύψει κάτι για να προσθέσω την ομιλία μου. Στην πράξη αυτό που κάνω είναι το ότι προσωμιώνω την επίλυση της εξίσωσης Schrödinger για αυτό το σύστημα. Η εξίσωση Schrödinger είναι η θεμελιώδης εξίσωση της κβαντικής θεωρίας και εφόσον κάποιος για ένα κβαντικό σύστημα γνωρίζει όλες τις δυναμικές που υπάρχουν σε αυτό το σύστημα, εάν καταφέρει και επιλύσει την εξίσωση Schrödinger, τότε μπορεί να προβλέψει πώς θα εξελιχθεί δυναμικά το σύστημα στον χρόνο. Οπότε αυτό κάνω. Και φυσικά αυτή είναι η επίλυση που βλέπετε εδώ πέρα και λίγο να σας εξηγήσω τι βλέπετε εδώ. Οι συνεχείς καμπύλες που βλέπετε είναι η επίλυση της εξίσωσης Schrödinger για τα δύο σπιν. Εάν αυτή εγώ τη λύσω είτε με το χέρι είτε με τον υπολογιστή, είναι πολύ απλή επίλυση του προβλήματος, έτσι. Οπότε αυτή είναι η ακριβής επίλυση. Και αυτές οι τελείες που βλέπετε εδώ, αυτές οι τελείες, είναι η επίλυση από τον κβαντικό υπολογιστή. Και προσοχή, αυτή δεν είναι προσομοίωση του κβαντικού υπολογιστή. Αυτά είναι δεδομένα πειραματικά από πραγματικό κβαντικό υπολογιστή. Και εδώ φυσικά έχω κάνει μια ωραία ταινία, μια εικόνηση πρακτικά αυτών των δεδομένων. Δηλαδή η κατάσταση 0 είναι μαύρο χρώμα και εδώ η κατάσταση 1 είναι κίτρινο, οπότε βλέπετε ότι εναλλάσσεται αυτό. Η κατάσταση 0 και 1.
Και εδώ έχω βάλει ένα link για όποιον είναι πολύ περίεργος. Έχω ρίξει όλα τα δεδομένα του πειράματος, τα οποία χρησιμοποίησα για να φτιάξω αυτά τα γραφήματα. Και καλά, εγώ το προσωμείωσα αυτό το σύστημα. Και τώρα μπορεί κάποιος στο κοινό να σκεφτεί, και εμένα τι με ενδιαφέρει. Αν πάρω αυτό το σύστημα των 2 spin, μπορώ πολύ εύκολα αυτή τη στιγμή να το βάλω μέσα και σε μία τοστιέρα και να μου το επιλύσει. Δεν είναι κάποιο σπουδαίο πρόβλημα. Αλλά χρησιμοποιώντας το προηγούμενο παράδειγμα των στερεών, θέλω να σας δώσω να καταλάβετε λίγο τη σημασία για το πώς επεκτείνονται αυτά τα συστήματα. Οπότε τώρα τι συμβαίνει. Εάν έχω ένα στερεό σύστημα ενός ατόμου, και εδώ χρησιμοποιώ τη λέξη στερεό καταχρηστικά, και αυτό την έχω βάλει σε εισαγωγικά, διότι πώς μπορούμε να μιλάμε για ένα στερεό σύστημα ενός ατόμου, δεν μπορούμε. Οπότε καλύτερα θα ήταν να πω, φανταστείτε ένα κρυσταλλικό πλέγμα ενός στερεού, στο οποίο βάζω σε μία θέση ισορροπίας ένα άτομο. Οπότε πόσες καταστάσεις spin μπορεί να έχει αυτό το σύστημα, είτε διαστροφή πάνω, είτε κάτω, οπότε 2 καταστάσεις. Εάν τώρα πάω σε ένα στερεό σύστημα 2 ατόμων, τα 2 άτομα αυτά μπορεί να βρίσκονται είτε με ευθυγραμμισμένα spin πάνω, κάτω, αντίθετα spin σε αυτή την κατεύθυνση και σε αυτή. Οπότε πλέον μιλάω για 4 καταστάσεις. Εάν κάνετε αυτή την άσκηση μόνοι σας, θα δείτε ότι για 3 άτομα έχω τελικά 8 καταστάσεις. Οπότε, εάν αναπτύξω αυτό και γενικεύσω για έναν αριθμό μία ατόμων, πλέον μιλάω για 2 αισθητικές καταστάσεις. Οπότε, αν έχω ένα σύστημα με 10.000 άτομα, αυτό το συμβατικό σύστημα έχει 2 αισθητικές 10.000 καταστάσεις. Πλέον λοιπόν το σύστημα αυτό είναι εκθετικό και οι υπολογιστές οι οποίοι έχουμε αυτή τη στιγμή δυσκολεύονται και είναι έως και αδύνατο από ένα σημείο και μετά να μπορούν να κάνουν υπολογισμούς με τόσες πολλές καταστάσεις. Οπότε αυτό που μας απασχολεί στην ανάπτυξη των κρατικών υπολογιστών είναι το πώς όταν σαν το στερεό αυτό το σύστημα αρχίζει και αυξάνεται σε αριθμό spin, πόσα qubit πρέπει να χρησιμοποιήσω για να προσωμιώσω αυτό το σύστημα και επιπλέον πόσο αυξάνεται και ο χρόνος τον οποίο χρειάζεται ο κρατικός αλγόριθμος για να τρέξει. Στο παράδειγμα του spin, είναι ένα πολύ καλό παράδειγμα για το γιατί οι κβαντικοί υπολογιστές είναι καλύτεροι στο να προσωμιώνουν κβαντικά συστήματα, διότι η αντιστοιχεία είναι 1/1. Εάν ξεκινήσω με 3 spin, τότε μπορώ να τα αντιστοιχίσω με 3 qubit. Και αν έχω 10.000 άτομα, τότε μπορώ να τα αντιστοιχίσω σε 10.000 spin. Οπότε μετά εκεί το. Συγγνώμη, 10.000 qubit. Οπότε εκεί το πρόβλημα θα είναι, ναι, αλλά πώς αυξάνεται κιόλας και ο χρόνος τον οποίο χρειάζεται ο αλγόριθμος για να τρέξει. Και λίγο να σας δώσω κάποιους αριθμούς για να καταλάβετε τι σημαίνουν όλα αυτά. Αυτό το κρυσταλλικό πλέγμα που σας έδειξα είναι ένα τετραγωνικό κρυσταλλικό πλέγμα, οπότε είναι πολύ ωραίο. Αλλά το θέμα είναι ότι όταν αλλάζουμε τη δομή του κρυσταλλικού πλέγματος, τότε αλλάζουμε και οι ιδιότητες των στερεών. Οπότε υπάρχουν κάποιοι άλλοι τύποι κρυσταλλικών πλεγμάτων τα οποία μας ενδιαφέρουν πολύ για τις ιδιότητές τους. Αλλά τελικά υπολογιστικά είναι πολύ δύσκολο να τα λύσουμε. Και ένα τέτοιο παράδειγμα είναι το πλέγμα Cavern. Αυτό το πλέγμα, η ακριβής επίλυση, όπως μιλούσα πριν για την ακριβή επίλυση των 2 spin, στο προηγούμενο παράδειγμα, η ακριβής επίλυση με τη χρήση ενός υπερυπολογιστή, τελευταία φορά που κοίταξα υπήρχε μια δημοσίευση το 2019 και είχαν φτάσει μέχρι 48 spin. Δεν μπορούσαν περισσότερα. Οπότε ήδη οι υπερυπολογιστές δεν μπορούν να λύσουν εκατοντάδες άτομα σε αυτό το κρυσταλλικό πλέγμα. Μετά φυσικά υπάρχει και στην κβαντική χημεία προσωμείωση ηλεκτρομαγνητικών τροχαίων μορίων για την παραγωγή φαρμάκων και αυτή είναι υπολογιστικά πολύ δύσκολη, έως αντινάται και μεγάλα μόρια. Και εδώ θα σας δείξω ένα μόριο το οποίο είναι ένα μόριο το οποίο αρκετοί έχουν γράψει πράγματα γι' αυτό. Και μία πρώτη εκτίμηση είναι το ότι για την ακριβή προσωμείωση αυτού του μορίου, το οποίο έχει έναν πυρήνα 18 ατόμων, μία από τις εκτιμήσεις είναι το ότι θα χρειαστούμε κοντά στα 4 εκατομμύρια qubit για αυτό που λέμε να λύσουμε το σύστημα με χημική ακρίβεια, αυτό που λέγεται στα αγγλικά chemical accuracy. Γιατί αυτό μας ενδιαφέρει. Όταν προσωμιώνουμε συστήματα στη χημεία, έχει σημασία να μπορούμε να τα επιλύσουμε με χημική ακρίβεια. Αλλιώς η προσωμείωση δεν έχει και πολύ μεγάλο νόημα. 4 εκατομμύρια qubit λοιπόν. Και θυμάστε το setup που σας έδειξα μόνο για 17.
Οπότε έχουμε πολύ μακρύ δρόμο μπροστά μας και αυτή τη στιγμή υπάρχουν πολύ εντατικές έρευνες παγκοσμίως ώστε να μπορέσουν όλα αυτά τα ηλεκτρονικά συστήματα που έχουμε και τα ψυγεία κάπως να τα συμπυκνώσουμε ώστε να μπορέσουμε να χωρέσουμε σε μικρότερο όγκο τα qubit και τα ηλεκτρονικά που χρειαζόμαστε. Και θα κλείσω με ένα θέμα από την έρευνα που κάνουμε στο Πανεπιστήμιό μας, η οποία έχει να κάνει σχέση με την ανίχνευση κοσμικής ακτινοβολίας χρησιμοποιώντας τους επεξεργαστές μας. Και αυτή τη στιγμή δουλεύω με τον συνάδελφο υποψήφιο διδάκτορα Ρουτζέρο Πικάρλο. Και φανταστείτε το εξής. Υπάρχουν στο σύμπαν κάποια γεγονότα τα οποία τα ονομάζουμε γεγονότα υψηλών ενεργειών. Αυτό τι σημαίνει? Ένα supernova είναι ένα γεγονός υψηλής ενέργειας. Γεγονός υψηλής ενέργειας σημαίνει ότι το γεγονός μπορεί και παράγει ακτινοβολία υψηλής ενέργειας, όπως είναι, παραδείγματος χάρη, η ακτινοβολία Γ. Και αυτή έχει πολύ υψηλή ενέργεια και ταξιδεύει στο σύμπαν. Τώρα, στα άδεια του σύμπαντος κάπου μπορεί να έχει συμβεί κάποιο supernova και αυτή η ακτινοβολία Γ, η κοσμική ακτινοβολία, ας την ονομάσουμε καλύτερα, ταξιδεύει. Και μετά από κάποια εκατομμύρια χρόνια θα εισέλθει στην ατμόσφαιρα της Γης, θα τη διαπεράσει γιατί είναι ακτινοβολία υψηλής ενέργειας και εάν είμαστε τυχεροί, θα μπει στο εργαστήριό μας, θα διαπεράσει όλες τις ασπίδες που έχουμε στο ψυγείο και θα βαρέσει το τσιπάκι. Και εδώ θέλω, σαν εικόνα, για να καταλάβετε πόσο καταστροφική είναι η κοσμική ακτινοβολία στα τσιπάκια, φανταστείτε την έκρηξη μιας ατομικής βόμβας και το πώς διαδίδεται η καταστροφή. Όταν αλληλεπιδράσει η κοσμική ακτινοβολία με το τσιπάκι μας, αυτό ακριβώς κάνει. Εάν έχουμε πληροφορία πάνω στα qubit, την μηδενίζει. Καταστρέφει όλη την πληροφορία. Οπότε αυτό που κάνουμε είναι το ότι στις μετρήσεις μας επίτηδες δίνουμε πληροφορία στα qubit και όταν ένα τέτοιο συμβάν συμβαίνει, βλέπουμε όλα τα qubit να έχουν σφάλματα, όλα, γιατί μηδενίζεται η πληροφορία και εκεί καταλαβαίνουμε το ότι, είχαμε μια σύγκρουση. Και αυτό μπορείτε να το δείτε σε αυτή την ταινία εδώ. 17 qubit και εδώ είναι που όλα μαζί έχουν σφάλμα. Και εκεί μπορούμε και με κάποιες τεχνικές που έχουμε να ξεκαθαρίσουμε το ότι πράγματι αυτό συμβαίνει λόγω αλληλεπίδρασης κοσμικής ακτινοβολίας με το ψήφι μας. Και εδώ η χρονική κλίμακα είναι στα microseconds. Οπότε αυτό είναι περίπου η διάρκεια είναι κοντά στα 500 microseconds. Οπότε αυτό γίνεται. Δεν το καταλαβαίνει κανένας αυτό, οπότε συμβαίνει σε αυτές τις κλίμακες. Και φυσικά, νομίζω εδώ είναι καλό να τελειώσω την ομιλία μου. Οπότε, σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστώ πολύ. Εδώ έχω ένα link για ένα λογαριασμό Instagram που έχω, που ανεβάζω γενικά πράγματα για τον κόσμο που είναι είτε από την έρευνά μου που κάνω, είτε γενικά κάποια πράγματα για τους πολιστές. Και αυτό είναι το link ώστε να μπορέσετε να μπείτε στην πλατφόρμα που έχουμε για να μπορέσετε να γράψετε αλγορίθμους εάν θέλετε και να τους τρέξετε στο σύστημά μας. Αυτή τη στιγμή μέχρι και αύριο το σύστημα θα είναι online. Οπότε, αν θέλετε, βιαστείτε να το χρησιμοποιήσετε, γιατί μετά έχουμε ακόμα κάποια πειράματα. Οπότε, τελικά θα το κατεβάσουμε και λίγο. Οπότε, ναι, ευχαριστώ. Ερωτήσεις, κάποιος? Okay. Νομίζω τότε αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ.